Γεια σας παιδιά, σε αυτό το βίντεο θα βαθμολογήσουμε στη Brainrot YouTubers πόσο καλά ξέρουν να παίζουν duels. Ξεκινάμε με τον Mr. Adwan. Κοίτα, δεν τον έχω δει να παίζει. Αυτό το tier list είναι του βίντεο, shoutout βίντεο. Ναι. Βάλε αυτή. Ναι. Ο Mr. Adwan νομίζω δεν έχει παίξει ποτέ. Γι' αυτό θα μπει δεν έχω παίξει. Μετά έχουμε τον Αστρούκο. Που κοίτα, δεν τον έχω δει να παίζει τόσο. Εγώ μια φορά στη ζωή μου τον έχω δει, γι' αυτό να τον βάλω ένα bad. Απλά δεν τον έχω δει. Μετά έχουμε τον Βασίλη που θα μπει και εκείνο στο bad. Μετά έχουμε Κούλης. Ο Κούλης τώρα θα μπει στο mid. Είναι καλό, όχι good, mid. Είναι καλός. Μετά έχουμε τον Drex που όσο πάει γίνεται καλύτερος. Για να τον βάλω και εκείνον στο... Ο καλύτερος bad παίκτης. Τώρα έχουμε Γκατόλ. Τώρα που ξέρει να αντιγράφει shorts από όλους τους YouTubers. Δεν το λέω για κράξιμο. Απλά σας το λέω. Και Γκατόλ, άμα βλέπεις αυτό το βίντεο, δεν ξέρω. Λοιπόν, τον βάλω και αυτόν στο bad, θα μπει δεύτερος bad. Μόνο τα βίντεο πες είναι για τέτοιο. Faster. Κοίτα, Faster παίζει να μην παίζει duels. Δεν έχω παίξει. Giarabra. Mid. Μετά έχουμε Γκάνζαρ. Κοίτα. Ο Γκάνζαρ δεν παίζει duels. Και ξέρω ότι κάνει παιδικό περιεχόμενο γι' αυτό. Όχι γι' αυτό. Απλά δεν παίζει και duels, γι' αυτό θα τον βάλω ένα bad. Μη μου λέτε στα σχόλια πας καλά γιατί έβαλες τον Γκάνζαρ εκεί. Είσαι χαζός. Ναι. Για τα duels βάζουμε τώρα. Θα τον βάλω bad. Για να μην τον βάλω, δεν έχω παίξει. Μετά έχουμε τον Hateboss που Trash Hateboss μέσα στον κάδο με τα σκουπίδια. Παίζει τώρα πια να μην... ένα Dragon κανελόνι παίζει να έχει και τέλος. Μετά έχουμε Hate Lord. Άνετα εδώ πέρα. Μην σου πω και καλύτερος από τον Κούλι. Καλύτερα κι ας από τον Κούλι. Κοίτα. Giarabra. Εδώ. Κούλησε εκεί. Άσε εδώ τον Γκατόλ. Θα φτιάξω λίγο. Εδώ. Οκ. Και γράψτε μου ένα στα σχόλια. Γράψτε μου το νούμερο 1 στα σχόλια. Άμα συμφωνείτε με αυτό το tier list. Cost. Κοίτα. Κάνει live με duels. High bad.
Δεύτερος bad παίκτης. Λόρις. Μόνο ένα βίντεο του έχω δει που κράζει τον Γκατόλ. Έχει κάνει 3 βίντεο. Θα τον βάλω δίπλα-δίπλα να τα φτιάξουν να γίνουν ξανά φίλοι. Αλλά ναι. Μαρίζα, δεν σε έχω δει ποτέ. Μεφίστο, άνετα εδώ πέρα. Παραπάνω από Χίτλερ. Εδώ. Μόσιοναρας. Έχει παίξει ο Μόσιοναρας ποτέ? Εγώ νόμιζα ότι δίνει μόνο bases. Σάρκας. Πρώτον το thumbnail γιατί είναι έτσι. Δείτε λίγο πως είναι στο thumbnail. Anyway. Τον βάζουμε. Δεν έχω παίξει. Εδώ. Μετά έχουμε τον Στέλιο, ο οποίος θα πάει και εκείνο στον bad. Δεν έχω πολλά λόγια να πω. Αυτός εδώ δεν ξέρω ποιος είναι. Αυτός με το εκείνο που προσπαθεί να αντιγράψει το Μιτσόνι. Anyway, τον βάζουμε, δεν έχω παίξει, δεν έχω ιδέα ποιος είναι αυτός. Πώς λένε αυτόν, τον θυμάμαι. Master Trade. Είναι πάρα πολύ καλό στο τέλος, παίζει να έχει παίξει πάρα πολλά. Εδώ. Μετά έχουμε Wins. Ο Wins θα μπει εδώ. Δεν έχει παίξει ποτέ την Doom. Γιατί να βάλεις εδώ μέσα αυτόν τον YouTuber, παίζει στη Λεμπρένα. Μια φορά για κάτι. Εδώ η μεγάλη τριάδα. Ασβέστης. Κοίτα. Άμα βάλω τον έναν χάι, τον άλλον κάτω, τον έναν χάι, τον άλλον κάτω, έναν από τους τρεις ανεβριάζω. Κάτω. Αυτό. Και τώρα έχουμε Πανόη στο good. Βίγιο δεν το συζητάμε καν. Ασβέστης. Και εσύ good θα μπεις. Δεν ξέρω. Κοίτα. Τον είχε κερδίσει μια φορά ο Ασβέστης τον Πανόη, αλλά ο Πανόη από την άλλη μεριά λέει ότι παίξανε φιλικό. Για τώρα μπουνε δίπλα-δίπλα, δεν έχει σημασία ποιος είναι πρώτος. Πες ότι είναι και οι δύο μαζί στην ίδια θέση. Ωραία, αυτό είναι το tier list, δείτε το. Πείτε μου στα σχόλια. Και γράψτε μου αν συμφωνείτε με αυτό το tier list. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.